συμμετείχα στη διαμόρφωση χώρου και εξοπλισμού μαζί με άλλα 6 άτομα. Η έκθεση ήταν κάτι πρωτόγνωρο για μένα. Δεν έχω ξανασχοληθεί γενικά με διακόσμηση. Το αποτέλεσμα ελπίζω να αρέσει. Πιστεύω ότι είναι κάτι διαφορετικό και ταιριάζει γενικά στο πνεύμα των φοιτητών. Ο καθένας βοήθησε με διαφορετικό τρόπο. Πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό το project, ελπίζω να βγει και καλό. Μάθαμε πάρα πολλά πράγματα για τους μεταπτυχιακούς φοιτητές, για τη δουλειά που έκανα. Είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον και ελπίζω το αποτέλεσμα να είναι καλό και για το πανεπιστήμιό μας και για το νησί μου, γιατί είμαι optimistική. Ήμουνα στην ομάδα του βίντεο. Μοντάραμε το βίντεο αυτό που παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή και το άλλο βίντεο στη μεγάλη αίθουσα. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία γιατί μ' άρεσε που πήγαμε και πήραμε συνεντεύξεις από πολύ κόσμο. Ήρθαμε σε επαφή με τους ανθρώπους που δημιούργησαν αυτές τις εργασίες που ψάξαμε. Είμαι η Γεωργία, ήμουνα πίσω από την κάμερα και έκανα συνεντεύξεις. Ελπίζω να σας αρέσει το αποτέλεσμα της έκθεσης. Γυρνούσαμε συνεντεύξεις που χρησιμοποιούνται στο βίντεο της έκθεσης. Εξάσκησα τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες, έμαθα να συνεργάζομαι με άλλα άτομα και ήταν γενικά μια επικοδομητική εμπειρία. Ήμουνα στην ομάδα σύνθεσης εκθεμάτων. Αυτό που αποκόμισα ήταν ότι επειδή ήταν ομαδική όλη η δουλειά, σίγουρα χρειάζεται να συμβιβαζόμαστε και να κάνουμε υπομονή. Είμαι στην ομάδα του βίντεο, κυρίως τραβούσα πλάνα και γυρνούσα και πλάνα για το making of, για το πώς χτίστηκε όλη αυτή η έκθεση μέχρι να γίνει. Ήταν πολύ καλή εμπειρία, περάσαμε καλά, γνωριστήκαμε περισσότερο μεταξύ μας. Έτυχε λοιπόν στο το εξάμηνο να συνεργαστούμε με την Άσια στο μάθημα αυτό. Δεν είναι μάθημα, είναι εμπειρία. Και είναι εμπειρία και για αυτούς που προσπαθούν να βοηθήσουν όλους εσάς να φτιάξετε την έκθεση, προφανώς όπως είναι εμπειρία και για εσάς. Είχε πολύ πλάκα. Περάσαμε πολύ καλά, περνάμε καλά. Νομίζω ότι γενικά μάλλον θα βάλουμε θετικό πρόσημο, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχω και κάποια ζόρια. Δηλαδή το να καταφέρουν όλη αυτή η ομάδα των εντελώς ετερόκλητων ανθρώπων με την πολύ διαφορετική προσέγγιση, γνώση, γούστο, αισθητική, αντίληψη για τα πράγματα, να κάνουν κάτι το οποίο να έχει μία συνοχή, ναι, είμαι απολύτως ικανοποιημένη.